Καλώς ήρθατε στη συνεδρία υπνοθεραπείας για τη διαχείριση του άγχους σας. Παρακαλώ, μην ακούτε ή βλέπετε αυτό το βίντεο ενώ οδηγείτε ή εργάζεστε σε μηχανήματα παντός είδους, μόνο όταν έχετε ήδη χαλαρώσει ή είστε σε πολύ γαλήνια κατάσταση. Σε όλη τη διάρκεια η φωνή μου θα σε κάνει να αισθάνεσαι ασφαλής, άνετα, και όσο περισσότερο χαλαρώνεις, όσο πιο άνετα θα νιώθεις χωρίς καμία προσπάθεια τελικά. Θα σε βοηθήσει να είσαι κάπου αναπαυτικά. Ίσως κλείνοντας τα μάτια σου και τοποθετώντας τα χέρια σου χαλαρά, ακουμπώντας τα πόδια σου απαλά. Τώρα θα ξεκινήσεις να μαθαίνεις πώς να είσαι χαλαρά και να ανυπομονείς για αυτή τη συνέντευξη, για οποιαδήποτε συνέντευξη χρειάζεσαι για μια εργασία. Έχεις ήδη αποφασίσει ότι βρίσκεσαι σε πλήρη έλεγχο για αυτή την κατάσταση και όχι η κατάσταση να ελέγχει εσένα. Δεν έχεις κανένα απολύτως πρόβλημα να δείξεις τις ικανότητές σου. Το ίδιο και σε μία συνέντευξη. Πάντα εντυπωσιάζεις τους ανθρώπους σου με τις προσπάθειές σου και τις ικανότητές σου. Το ίδιο και σε μία συνέντευξη. Υπάρχει προετοιμασία από εσένα για αυτή τη συνέντευξη. Νιώθεις ενθουσιασμό να μοιραστείς τις πληροφορίες. Έχεις εξαιρετικές ιδέες και πιστεύεις στον εαυτό σου. Έχεις ό,τι υπόδειγμα χρειάζονται και ξέρεις πώς να το κάνεις αυτό. Τώρα θα ήθελα τη φαντασία σου να οραματιστείς ότι μπαίνεις στο κτίριο όπου θα γίνει η συνέντευξη και να σκέφτεσαι μέσα σου και να ακούς τον εαυτό σου να λέει «Καλησπέρα σας». Φαντάσου τον εαυτό σου στην αίθουσα αναμονής όπου θα ανακοινώσουν την είσοδό σου στο γραφείο. Όπως ακούς το όνομά σου, αναπνέεις βαθιά και αργά, όλο και πιο χαλαρά, όλο και με περισσότερη αυτοπεποίθηση σε κάθε ανάσα που παίρνεις. Τώρα φαντάσου τον εαυτό σου μπροστά σε εκείνους που σου παίρνουν τη συνέντευξη, χαλαρά και με αυτοπεποίθηση. Έχεις την αυτοπεποίθηση που χρειάζεσαι, γιατί έχεις προετοιμαστεί. Έχεις προετοιμαστεί για την επιτυχία. Γνωρίζεις για τη θέση, για την αποστολή, για τους στόχους που έχει η εταιρεία. Έχεις την ενέργεια που χρειάζεσαι και τις ικανότητες. Έχεις την εμπειρία να συμμετάσχεις και εσύ στην επιτυχία της εταιρείας. Ακούς πολύ σωστά. Λες αυτά που χρειάζεται να υποθούν στη συνέντευξη. Ευχαριστείς αυτούς που κάνουν τη συνέντευξη και χαίρεσαι γιατί θα τους ξαναδείς και θα ξανακούσεις σύντομα νέα τους. Χαίρεσαι για τον εαυτό σου γιατί πέτυχες το στόχο σου με απόλυτη αυτοπεποίθηση.
Είσαι ένα άτομο με απόλυτη αυτοπεποίθηση και έχεις τον έλεγχο σε ό,τι κάνεις. Πιστεύεις στον εαυτό σου και στις ικανότητές σου. Ό,τι σου ανατεθεί στο μέλλον θα χρησιμοποιήσεις το 100% των ικανοτήτων σου με αυτοπεποίθηση και θα το πετύχεις. Ειδικά στον τομέα της συνέντευξης. Νιώθεις χαλαρά και ένα βήμα πιο μπροστά. Το μυαλό σου είναι ανοιχτό να δεχτεί κάθε είδους ερώτηση, γιατί έχεις πάντα σύντομες και καλές απαντήσεις. Η ομιλία σου είναι εντυπωσιακή. Έχεις πετύχει σε κάθε τομέα της ζωής σου. Πιστεύεις στον εαυτό σου και νιώθεις αισιοδοξία και αυτοπεποίθηση. Έτσι ακριβώς. Νιώθεις τη νίκη, έχεις αυτοπεποίθηση και είσαι πάντα σε πλήρη